Το ταξίδι μου από την πόλη στην Ανατολή με έφερε στην Καπαδοκία, το κόσμημα της κεντρικής Ανατολίας. Ένα μαγευτικό τοπίο που δημιουργήθηκε από εκρήξεις ηφαιστείων κατά τη διάρκεια εκατομμυρίων χρόνων. Περπατώ ανάμεσα στις νεραϊδοπυραμίδες και ψάχνω μπας και βρω καμιά νεράιδα, όπως πίστευαν οι κάτοικοι στην παλιά Καπαδοκία ότι ζούσαν εδώ. Η κοιλάδα του Ούργκιουπ είναι γεμάτη από τις νεραϊδοπυραμίδες, που το ύψος του συχνά φτάνει τα 40 μέτρα και τις συναντάμε σε πολλούς διαφορετικούς σχηματισμούς. Οι νεραϊδοπυραμίδες προέρχονται από τον τόφο που εφθάρει με το πέρασμα του χρόνου, δημιουργώντας αυτούς τους ιδιαίτερους γεωλογικούς σχηματισμούς. Την εκκλησία Τοκαλή στο Γκιόρεμε μέχρι στιγμής δεν έχει ανακαλυφθεί ποιος Άγιος την προστατεύει. Όμως, οι καλοδιατηρημένες αγιογραφίες με σκηνές από την Καινή Διαθήκη κλέβουν τις εντυπώσεις του επισκέπτη. Γιατί είναι αποτυπωμένες πάνω σε επιφάνεια καλυμμένη από λάπη λάζουλης. Το πανάκριβο αυτό πέτρωμα χαρίζει την υπέροχη βάση του γαλάζιου χρώματος στις αγιογραφίες και το όνομά του στην εκκλησία. Είμαστε στο άβανος του Νεύσεχυρ στην Καπαδοκία. Μία κομμόπολη όμορφη και ήσυχη. Πάμε να περπατήσουμε παρέολα τα σοκάκια της. Τα παλιά αλλά και τα νεότερα σπίτια, απλωμένα στους λόφους της περιοχής, δίνουν ένα όμορφο χρώμα με την αρχιτεκτονική κατασκευή τους. Βλέποντας αυτά τα παλιά σπίτια αναρωτιέμαι
Τι ιστορίες να κρύβουν πίσω από αυτές τις καμάρες και τα παράθυρά τους. Οι ρυθμοί της ζωής σε αυτή την κομμόπολη είναι χαλαροί. Οι κάτοικοι ασχολούνται με τα κεραμικά, το κρασί και διάφορες χειροτεχνίες φτιαγμένες από τόφο. Ο ποταμός Κζίλιρμακ, ο κόκκινος ποταμός όπως τον λένε οι ντόπιοι, είναι ένα από τα μεγαλύτερα ποτάμια της Τουρκίας και διαχωρίζει την πόλη Άβανος από την υπόλοιπη Καπαδοκία. Κάνοντας βόλτα στην αγορά του Άβανος, βρήκα την ευκαιρία να ψωνίσω τα απαραίτητα για τη μαγειρική μου. Βρήκα έναν υπέροχο μανάβι και μάλλον μανάβισα. Θα μπω και θα πάρω όλα τα μαναβικά μου για τις μαγειρικές. Θα πάρω αρνάκι, κρεατάκι για να φτιάξω ένα ωραίο φαγητό εδώ στο Άβανος μέσα σε τσομλέκι, σε κεραμικό δηλαδή, γιατί εδώ είμαστε στην πόλη των κεραμικών. Βλέπω ότι έχει και καβουρμά με κιμά. Σκέφτομαι λοιπόν να πάρω και καβουρμά για να κάνω μία όμορφη πιτούλα. Έχει και αποξηραμένο δυόσμο. Γιατί στο καβουρμά που θα κάνω, στην πιτούλα, θα βάλω και αποξηραμένο δυόσμο μέσα. Buranın kuzularından mı? Evet, bu yörenin kuzuları. Yani Nevşehir. Evet, Nevşehir'e ait. Bunlar 4'er aylık. Το κρέας που μου δίνει μου λέει ότι είναι από αρνάκια εδώ της περιοχής, του Νεύσεχιρ. Και είναι 4 μηνών αρνάκια. Αρνάκι γάλακτος δηλαδή. Φαντάζομαι την νόστιμο φαγάκι θα βγει. İçerisine kuyruk yağı koymamız. Για να γίνει, μου λέει, πιο νόστιμο, το κρεατάκι που θα μαγειρέψεις μέσα στο τσομλέκι θα σου δώσω, μου λέει, και λίγο λίπος από την ουρά. Αυτό φτιάχνει όλη την νοστιμιά. Ας τον ακούσουμε, κάτι θα ξέρει. Με ένα τσομλέκι φτιαγμένο εδώ στην περιοχή του Ούτσχισάρ θα φτιάξουμε λαχανικά με αρνάκι. Αρνάκι μαριναρισμένο σε λίγη μουστάρδα. Και θα βάλουμε ντοματούλα, κρεμμύδι, σκόρδο, πιπεριά και μία πιπεριά κόκκινη ελαφρώς καυτερή. Και απαραίτητα βέβαια το αλάτι και το πιπέρι. Θα ξεκινήσω τώρα κόβοντας το κρεμμυδάκι μου. Έκοψα το κρεμμύδι μου, το ετοίμασα, θα κόψω και τις πιπεριές, θέλω μεγάλα κομμάτια. Οι ντομάτες και οι πιπεριές είναι εδώ από το χωριό, σκοβολάνε. Εδώ έχω και 3 σκελίδες σκόρδο. Όσο περιμένουν αυτά τη σειρά τους για να τα κόψω, θα βάλω μία κουταλιά μουστάρδα για να μαρινάρω το κρέας. Και λίγο ελαιόλαδο. Και λίγο πιπεράκι. Το κρέας είναι πολύ τρυφερό και μαλακό και θα ψηθεί πολύ γρήγορα. Και συνεχίζω να κόβω τα λαχανικά. Θα κόψω και τα σκόρδα σε 2-3 κομμάτια. Εδώ τα θέλουμε όλα χοντροκομμένα. Το σκόρδο θα λιώσει φυσικά και θα δώσει όλη του τη γεύση. Ας ξεκινήσω λοιπόν ανάβοντας τη φωτιά μου. Ξεκινάω ρίχνοντας το λάδι. Ρίχνω μέσα τα κρεμμύδια. Τσουρτσουράνε τα κρεμμυδάκια. Θα ρίξω και τις πιπεριές.
Εδώ έχω το μυστικό χαρτί εδώ της Ανατολίας. Είναι λίπος από αρνάκι, από την ουρίτσα. Στην μαγειρική της πόλης δεν θα το συναντήσουμε πουθενά, αλλά σε όλη την Ανατολή το συνηθίζουν. Οπότε βάζουν αυτό το λιπάκι από την ουρίτσα για να εμπλουτίζουν τη γεύση. Τώρα θα ρίξω και το κρεατάκι μου για να αρχίσουν να ψήνονται όλα μαζί. Όταν μαγειρεύω και βάζω αρνάκι και λιπάκι από την ουρά του αρνιού, δεν χρησιμοποιώ ποτέ φρεσκοβούτυρο. Δεν το χρειάζομαι άλλωστε, μου αρκεί το ελαιόλαδο. Γεύσεις, χρώματα και αρώματα στην Καπαδοκία. Μόλις καβουρτιστεί κι άλλο το κρέας, θα ρίξω το σκόρδο και στο τέλος θα ρίξω τις ντομάτες κομμένες σε 5-6 φέτες. Χοντρά κομμάτια τα θέλουμε όλα. Αρχίζει σιγά σιγά και αλλάζει χρώμα το κρεατάκι. Μπορώ να ρίξω τώρα το σκόρδο. Ντομάτες από χωριό. Μοσχοβολάνε. Έτοιμες και οι ντοματούλες μου. Βλέπετε ότι το κρέας έχει καβουρτιστεί. Ήρθε η ώρα να ρίξω τις ντομάτες. Θα ρίξω το αλάτι και το πιπέρι. Και εδώ έχω μία κόκκινη πιπεριά, ελαφρώς καυτερή. Θα τη βάλω μέσα στο τσομλέκι να αφήσει τη γεύση της και το πικάντικο άρωμά της. Μόλις ψηθεί όμως το φαγητό, θα τη βγάλω. Γιατί έτσι και κατά λάθος πάει κανένα πυρούνι και πάει στο στόμα, καήκαμε. Τώρα αυτό που θέλω είναι να το κλείσω λίγο από πάνω και να το αφήσω να σιγοψηθεί. Το φαγητό μου είναι έτοιμο. Αλλά δεν έχετε παρά να το μαγειρέψετε κι εσείς στο σπίτι. Είναι πολύ εύκολο. Θα βγάλω όμως την πιπεριά, γιατί πήρα όλες τις γεύσεις και όλα τα αρώματά της. Αυτό το φαγάκι μπορείτε να το σερβίρετε έτσι όπως είναι μέσα στο τσομλέκι, να πάει στο τραπέζι και να συνεχίζει να τσουρτσουράει. Και αν θέλετε μπορείτε να το βγάλετε και σε ένα όμορφο πιάτο και να το σερβίρετε και με αυτόν τον τρόπο. Εγώ θα αφήσω λίγο στο κιουβέτσι, θα βγάλω και λίγο στο πιάτο. Η μυρωδιά του με έχει τρελάνει. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Την πιπερίτσα μπορούμε να τη βάλουμε και για ντεκόρ. Βρίσκομαι στο Γκιόρεμε και ζω στην κυριολεξία μια άσπρη μέρα. Το Γκιόρεμε είναι ένα τεράστιο υπαίθριο μουσείο. Φιλοξενεί 30 μοναστήρια λαξεμένα στους βράχους της. Πάμε να το περπατήσουμε παρεούλα. Η εκκλησία Καρανλίκ, δηλαδή η σκοτεινή εκκλησία, με εντυπωσίασε με την τοιχογραφία που απεικονίζει την ανάληψη του Χριστού. Η εκκλησία της Αγίας Βαρβάρας απεικονίζει, εκτός από την ομώνυμη Αγία, τον ένθρονο Χριστό στην κεντρική αψίδα και τους Αγίους Γεώργιο και Θεόδωρο να σκοτώνουν τον δράκο. Η θολωτή εκκλησία του Αγίου Φανουρίου περιλαμβάνει τοιχογραφίες αφιερωμένες σε διάφορους Αγίους. Επίσης, πλάι στις εκκλησίες θαυμάζω τα κελιά και τους λαξεμένους τάφους των μοναχών. Οι εκκλησίες που βρίσκονται στη μοναστική πολιτεία χρονολογούνται από τον 9ο αιώνα και μετά.